την απόψινή συγκέντρωση της Λαϊκής Ενότητας στην πόλη μας, ενός, να το πω, κόμματος χώρου θα το έλεγα, που προσπαθεί να διατηρήσει το αντιμνημονιακό όχι που είχαμε ψηφίσει όλοι πριν από περίπου 2 μήνες. Δεν θέλω να σας πω πάρα πολλά. Θέλω να σας πω ότι είναι ένας χώρος καινούριος ακόμα, θα έλεγα, χρησιμοποιώντας μια πιο λαϊκή έκφραση, δεν έχει καν σαρατήσει, όπως λέγανε οι παλιοί. Σαν κόμμα δεν υφίσταται για πολύ χρόνο, καλά είστε. Και θέλω να σας παρουσιάσω με 2 κουβέντες τους υποψηφίους που έχουμε, που είναι ο Τάκης ο Μέγκος, γνωστός πιστεύω, επαγγελματίας από τη μητέρα, ο Στάθης ο Σίγερας, στενοδικοϊπάλληλος από το Σεφουγκάκι, και ο Μπάμπης ο Γεωργατάς, πολιτικός συνταξιούχος. Επίσης κοντά μας έχουμε και τη Δέσποινα της Φανούδη, που είναι υποψήφια στο Επικρατείας, που επικεφαλής πρέπει να το πούμε είναι ο Μανώλης Γλέζος, μια μορφή πραγματικά ιστορική για την Ελλάδα, μια μορφή που κατάφερε να διώξει με την κίνησή του τους Γερμανούς και επίσημα πλέον από τη χώρα μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορεί αν θέλει ο Στάθης να πει να μας πει 2 κουβέντες και θα τα πούμε. Καλησπέρα και από μένα. Φτάσαμε στο τέλος, τελευταία μέρα του προεκλογικού αγώνα σήμερα. Αύριο Σάββατο έχουμε ηρεμία, την Κυριακή πρωί πάμε στις κάλπες για να κάνουμε το καθήκον μας. Σε εκλογές που κανένας δεν έχει καταλάβει ακόμη γιατί γίνανε. Υπάρχει μια εξήγηση που τη δίνουν τα φιλικά της κυβέρνησης, της απερχόμενης κυβέρνησης. Οι εκλογές γίνονται για να φύγουν τα βαρύδια. Αυτός είναι ο σκοπός τους. Τα βαρύδια, πρέπει να σας πω ότι εννοούν το αντιμνημονιακό μπλοκ. Εννοούν τον κόσμο ο οποίος έχει πιστέψει στο όχι. Τον κόσμο που στις 5 Ιούλη έδωσε ένα 62% στο όχι. Λοιπόν, τους πληροφορούμε ότι τα βαρύδια αυτά δεν πρόκειται να φύγουν, τα βαρύδια αυτά είναι απόψε εδώ, τα βαρύδια αυτά θα είναι και την Κυριακή το πρωί και την Κυριακή το βράδυ θα βγουν από τη Σκάλπη και θα δώσουν ένα ισχυρό αποτέλεσμα στη Λαϊκή Ενότητα για να είναι ένα δυνατό να έχουμε απέναντι στην μνημονιακή λέλαπα που έρχεται. Δεν θα θέλω να σας κουράσω, δεν θα πω πολλά, αλλά θέλω να πω 2 πραγματάκια. Ένα από αυτά είναι ότι μας κατηγορούν, παρόλο που είμαστε ένας νεοσύστατος οργανισμός, ούτε καν κόμμα δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε γίνει, ότι δεν έχουμε πρόγραμμα. Θα πω 2 πράγματα. Πρώτον, πρόγραμμα έχουμε. Έχουμε το πρόγραμμα για το οποίο αγωνιστήκαμε μέχρι τις 25 Γενάρη. Είναι το πρόγραμμα το οποίο το βγάλαμε στην κυβέρνηση στις 25 Γενάρη. Εμείς το πιστεύουμε και θα το ακολουθούμε και θα το ακολουθούμε και μετά τις 20 Σεπτέμβρη. Αυτό είναι το πρόγραμμά μας. Το πρόγραμμα που ψήφισε ο ελληνικός λαός. Το πρόγραμμα που το ανέβηκε η κυβέρνηση στις 25 Γενάρη. Αλλά ο κύριος Τσίπρας δυστυχώς το πέταξε στο καλάθι των αχρήστων για τους δικούς τους λόγους, τους γνωστούς και μη εξαιρεταίους. Και το δεύτερο που θέλω να σας πω πάνω στο πρόγραμμα, έχετε δει την τελευταία διαφήμιση του ΣΥΡΙΖΑ. Λέει στις 20 Σεπτέμβρη ψηφίζουμε για πρωθυπουργό. Δηλαδή τι μας λένε? Μας λένε ότι το πρόγραμμα, η πολιτική, το τι πολιτική θα ακολουθήσουμε είναι δεδομένο. Απλώς ψηφίστε ποιος θα το διαχειριστεί. Το ότι θα έχουμε μνημόνιο, μας το λένε καθαρά, το καταλαβαίνετε. Το ότι θα έχουμε μνημόνιο από τις 20 Σεπτέμβρη
Είναι δεδομένο. Απλώς ψηφίστε να δούμε ποιος θα το διαχειριστεί. Ψηφίστε εμένα που είμαι καλύτερος διαχειριστής ή ο άλλος να ψηφίστε εμένα γιατί όχι εγώ είμαι ο καλύτερος διαχειριστής. Δυστυχώς από τις 21 Σεπτέμβρη, αν ο ελληνικός λαός, που πιστεύω απλόητος θα το κάνει, δεν αντιδράσει με την ψήφο του, θα έρθει μια λέλαπα που τα αποτέλεσματά της για όλους μας θα είναι πρωτοφανή. Ένα άλλο πράγμα που θέλω να σας τοποθετηθώ είναι σχετικά με την ψήφο. Γιατί πραγματικά η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ στην πεντάμινη και κυρίως η κυβίστηση μετά το όχι του 5 Ιουλίου με την υπογραφή του τρίτου μνημονίου στις 14 Αυγούστου έχει απογοητεύσει πάρα πολύ κόσμο. Είναι γεγονός αυτό και πραγματικά ο κόσμος δεν έχει άδικο να είναι απογοητευμένος. Όμως τον καλό να πάει να ψηφίσει, πρέπει να πάει να ψηφίσει και πρέπει να ψηφίσει λαϊκή ενότητα, γιατί κανένας ψήφος δεν πάει χαμένος. Ας είμαστε μονοειδροκοί εδώ στη Φωκίδα. Είναι το πλειοψηφικό σύστημα που οι ψήφοι μεταφέρονται. Οπότε και η δικαιολογία δεν είναι να πάω να ψηφίσω έτσι κι αλλιώς ο ψήφος είναι χαμένος. Όχι, ο ψήφος δεν είναι χαμένος ούτε στη Φωκίδα. Θα μεταφέρομαι και μια και με ξέρω, δεν μπορώ να το αποκλείσω έτσι, ποτέ δεν αποκλείουμε τίποτα. Αλλά και έδρα να με βγάλουμε στη Φωκίδα, μια και είναι μονεδρική, συγγνώμη, ο ψήφος μας θα βοηθήσει, θα ενισχύσει τη λαϊκή ενότητα να βγάλει βουλευτή στην Εύβοια, στη Βιωτία, ψηφιότητα όπου εκεί είναι σίγουρο. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο, σας ευχαριστώ όλους, θέλω δύναμη για μια μέρα ακόμη, μια μέρα μας έχει μείνει, δύναμη με τόλμη. Όλοι στην κάλπη την Κυριακή για ένα δυνατό αποτέλεσμα την Κυριακή το βράδυ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Μπορεί και να καθίσω αν δεν σας πειράζει. Εντάξει, μπορεί να... Αν και δεν καθόμαστε όλοι και φτάνουμε λίγο άσχημα να κάνουμε. Καθόμαστε εμείς, θα κάτσουμε και εμείς, θα κάτσουμε. Λοιπόν, μεταξύ μας είμαστε σύντροφοι και συναγωνιστές άλλη μια φορά. Ακούγουμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που συναντώ πολλούς και πολλές που πάρα πολλά χρόνια συμπορευόμαστε σε κοινούς αγώνες και έχουμε διαμορφώσει μια αρκετά κοινή αντίληψη για τα πράγματα. Αυτό που θέλω να πω είναι είμαστε μια μισή μέρα περίπου, 2 μέρες πριν τα αποτελέσματα, πριν τις εκλογές και είναι μια ώρα για όλους που πρέπει να κάνουμε έναν απολογισμό. Πρέπει και εμείς που συμμετέχουμε και υποστηρίζουμε ένα πολιτικό σχηματισμό όπως η Λαϊκή Ενότητα, αλλά και ο κόσμος ο οποίος δεν έχει ακόμα αποφασίσει τι θα κάνει τις εκλογές, πρέπει να ξεχωρίσει λίγο, να ξανασκεφτεί και να ξεχωρίσει λίγο τα σημαντικά, τα λιγότερα σημαντικά και τα θύματα. Και τι έχουμε μπροστά μας, ας δούμε λίγο ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχουμε μπροστά μας. Μπροστά μας έχουμε αυτό που έχουμε τα τελευταία 5 χρόνια. Έχουμε δηλαδή ένα λαό που συνεχίζει να εξαθλιώνεται και έχουμε ένα λαό ο οποίος παραδίδει τις τελευταίες προφάσεις, ακόμα θέλει τις τελευταία προσχήματα ανεξαρτησίας, ελευθερίας και αυτοδιάθεσης. Ταυτόχρονα έχουμε ένα τρίτο μνημόνιο μπροστά μας που, όπως και τα προηγούμενα, έχει ένα συγκεκριμένο και απροκάλυπτο στόχο. Ό,τι και να μας πούν αυτό δεν θολώνει, ο στόχος του μνημονίου είναι συγκεκριμένος. Είναι η απόσπαση με βίαιο τρόπο του δημόσιου πλούτου, της δημόσιας περιουσίας, η απόσπαση των κοινωνικών αγαθών και φυσικά η καταλήστευση των μικρών και μεσαίων εισοδημάτων και της ιδιωτικής περιουσίας. Αυτά είναι αυτά που έχουμε μπροστά μας. Είναι αυτά απέναντι στα οποία όμως επί 5 ολόκληρα χρόνια, πολλοί και πολλές, βρεθήκαμε στους δρόμους, αντισταθήκαμε, κάναμε πράξεις αλληλεγγύης. Είναι αυτές οι πράξεις αντίστασης που γέννησαν ελπίδες.
Γέννησαν ελπίδες και ο λαός που έλπισε επένδυσε πάνω σε αυτές τις ελπίδες. Και αυτές οι ελπίδες ήταν ο κίνδυνος που μπορούσε να δυναμητήσει ένα ολόκληρο σύστημα. Και αυτές τις ελπίδες έπρεπε να τις διαψεύσουν αυτοί ακριβώς οι οποίοι ανέλαβαν, στους οποίους αναθέσαμε, να τις δικαιούσουν. Γιατί έπρεπε να γίνει αυτό? Γιατί έπρεπε να αποδείξουν οι δανειστές στο λαό μας ότι με αυτόν τον τόσο κατηγορηματικό τρόπο, αφού και αυτοί που ανέλαβαν να δικαιώσουν τις ελπίδες μας, μας είπαν ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος, έπρεπε να μας αποδείξουν ότι η μόνη λύση είναι η υποταγή. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Γι' αυτό το λόγο έπρεπε να τις διαψεύσει αυτή η αριστερά, η χρήσιμη αριστερά, όπως έλεγε κάποτε και ο Ανιέλη, ο Ιταλός ιδιοκτήτης της Fiat. Αυτή είναι η χρήσιμη αριστερά. Είναι η αριστερά που θα επιβάλλει αυτά που δεν μπορούν να επιβάλλουν οι άλλοι. Αυτές λοιπόν τις ελπίδες ανέλαβαν να τις διαψεύσουν αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι έπρεπε να τις δικαιώσουν, και διέψευσαν έναν λαό ο οποίος όχι μόνο κατέβηκε, έλπισε, αγωνίστηκε, αλλά πήγε στις κάλπες με τις τράπεζες κλειστές, με τις ουρές στα ATM, δηλαδή με τον εφιάλτη που μας λέγανε και μας φοβίζανε επί μήνες ολόκληρο ότι θα πάθετε, θα έχουμε ουρές και τράπεζες κλειστές. Πήγε αυτός ο λαός με ένα όργιο τρομοκρατίας που του λέγανε όλοι μαζί ότι ξέρεις, θα βγεις από το ευρώ, από Δευτέρα θα είσαι κατεστραμμένος. Το πήρε το ρίσκο το να βγει έξω από το ευρώ, γιατί όσοι μας λένε ότι ξέρετε ο κόσμος δεν ψήφισε έξω από το ευρώ, αποκρύπτουν ότι ο κόσμος φυσικά δεν ψήφισε έξω από το ευρώ. Δεν ήταν αυτό το ερώτημα του δημοψηφίσματος, αλλά το ρίσκο το έπαιρνε, γιατί το φωνάζανε όλοι, ότι άμα ψηφίζεις όχι, θα σε πετάξουμε έξω. Το πήρε λοιπόν αυτό το ρίσκο. Αυτός όμως ο λαός που ψήφισε όχι στο δημοψήφισμα, αυτός ο λαός σήμερα είναι αμήχανος και μπερδεμένος. Γιατί τελικά κατόρθωσαν να πετύχουν αυτό που λέγαμε ότι θα πετύχουν. Θα μας κάνουν παράδειγμα προς αποφυγή. Ας δούμε λίγο τώρα ποια είναι τα βασικά επιχειρήματα που λένε στον κόσμο και λένε και σε εμάς και προσπαθούν να πείσουν ότι τα μνημόνια είναι μονόδρομος και ότι την Κυριακή έχουν συγκεκριμένες επιλογές μπροστά τους. Καταρχάς, μια πολύ συνηθισμένη κατηγορία που την ακούμε όλοι όσοι περιοδεύουμε και θα την ακούτε κι εσείς, είναι ότι ρε παιδιά, δεν τους αφήσατε να κυβερνήσουν, ρίξατε την κυβέρνηση της αριστεράς, εσείς τη ρίξατε. Εσείς θα φέρετε τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό είναι μια πολύ συνηθισμένη κατηγορία. Να απαντήσουμε λοιπόν σε αυτή. Να απαντήσουμε ότι η αριστερά, ρε παιδιά, η αριστερά είναι πράξη. Η αριστερά δεν είναι τίτλος τιμής. Δεν είναι τίτλος που τον περιφέρουμε στις σημαίες και στα λάβαρα. Η αριστερά αποδεικνύεται στην πράξη. Και η αριστερά η οποία εμπράκτος έχει αναιρέσει κάθε της υπόσχεση. Αριστερά η οποία ψηφίζει μνημόνια μαζί με τις μνημονιακές δυνάμεις. Αριστερά η οποία έφερε στη Βουλή κείμενα σε μια νύχτα να τα ψηφίσουν βουλευτές. Αυτά δηλαδή που κατήγγειλαν όλοι τα προηγούμενα χρόνια, χωρίς να τα έχουμε καν διαβάσει. Μια αριστερά τελικά που νομοθετεί κατά παραγγελία των δανειστών απέναντι στα κοινωνικά συμφέροντα. Τέτοια αριστερά δεν υπάρχει. Και αυτή την κυβέρνηση που δεν ήταν πια της αριστεράς, οι βουλευτές της είχαν καθήκον να τη ρίξουν. Αλλά δεν την έριξαν οι βουλευτές της. Αυτό είναι πολύ μεγάλο ψέμα. Την κυβέρνηση την έριξαν και όλοι το ξέρουμε αυτό. Την έριξαν οι δανειστές μαζί με τον Αλέξη Τσίπρα και τους συνεργάτες του, αφού πρώτα είχαν ψηφίσει το μνημόνιο στη Βουλή και αφού πρώτα είχαν δεσμευτεί όλοι μαζί ότι η κυβέρνηση άκουσον δεσμεύεται να υπογράφει ό,τι αποφασίζουν οι υπάλληλοι των δανειστών, εκ προημίου δεσμεύεται, να υπογράφει ό,τι αποφασίζουν. Και υπήρξαν 222 εντολοδόχοι του λαού που πήγαν στη Βουλή και ψήφισαν αυτόν τον όρο. Μας λένε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς. Εν πάση περιπτώσει, είμαστε εδώ και μας το λένε όλοι να κάνουμε διαπραγμάτευση. Οι μεν θα κάνουν την καλύτερη διαπραγμάτευση γιατί έχουν εμπειρία, οι δεν θα κάνουν την καλύτερη διαπραγμάτευση γιατί είναι τίμοι. Έχουν πρώτερο έτοιμο βίο. Αυτό δεν μας λένε. Η αλήθεια είναι ότι το μνημόνιο προβλέπει 127 σκληρά μέτρα προαπαιτούμενα ήδη για το 2015, τους επόμενους 3 μήνες. Σε 3 μήνες μέσα. Τέτοια διαπραγμάτευση θα κάνουν. Διαπραγμάτευση που την έχουν ήδη υπογράψει ότι για να πέσει
έστω και μια σταγόνα χρηματοδότησης, θα πρέπει να φέρνουν στη Βουλή και να ψηφίσουν τα προαπαιτούμενα. Έτσι λοιπόν έριξαν αυτή την κυβέρνηση για δύο λόγους των νέων των υποστάσεις. Έπρεπε να απαλλαγούν από όσους διαφωνούσαν. Έτσι. Ο δεύτερος λόγος όμως που είναι ο πιο σημαντικός και είναι αυτός που φαίνεται σε αυτές τις εκλογές και τον βάζουν με μεγάλη επίταση, είναι για να εκβιάσουν την ψήφο του λαού. Αφού αυτός ο λαός είπε όχι στο μνημόνιο, τώρα πρέπει να εκβιαστεί να πει ναι. Να αναιρέσει δηλαδή το όχι του και να πει ναι. Και να το κάνει τώρα πριν προλάβει να καταλάβει τι του έρχεται στο κεφάλι, πριν προλάβει να ζήσει αυτά που του έρχονται. Έριξαν λοιπόν την κυβέρνηση και ταυτοχρόνως τι άλλο έκαναν? Έκαναν αυτό που κατηγορούν εμάς. Ανέστησαν τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, τα οποία είχαν καταρρεύσει και κατέρεαν οριστικά το βράδυ της 5ης Ιουλίου. Θυμάστε ότι ο Σαμαράς έφυγε κακήν κακός. Τους ανέστησαν για να στήσουν πάλι το παλιό γνωστό σκηνικό του διχωματισμού, γιατί δεν γινόταν με έναν μόνο αυτό το σκηνικό, και το επίσης γνωστό σκηνικό της εθνικής συνεννόησης. Η αλήθεια λοιπόν είναι αυτή. Και για όσους λένε ότι εν πάση περιπτώσει τι να κάναμε, αφού είμαστε χρεωμένοι έπρεπε να συμμορφωθούμε, έχουμε να πούμε ότι το χρέος μας παρόλα αυτά θα εξακολουθήσει και παρά τα προαπαιτούμενα να είναι μη βιώσιμο. Θα εξακολουθήσει να μην μπορεί να εξυπηρετηθεί, γιατί δεν είναι το χρέος το θέμα τους. Το θέμα τους δεν είναι το χρέος. Κανένας δεν ενδιαφέρεται γι' αυτό. Τους ενδιαφέρει ο πλούτος που μπορούν να αποσπάσουν από εμάς, χρησιμοποιώντας το χρέος ως πίεση, δηλαδή σαν την ταινία του Μαυρογιαλούρου που πήγε να το αποβλήπω στον αγρότη και ήθελε να του ξεκοκαλίσει το τελευταίο κτηματάκι και του έλεγε ότι ορίστε μου έχεις υπογράψει και ας μου τα έχεις πληρώσει διπλά και τρίδιπλα, εγώ θα σου φάω το κτηματάκι σου. Είναι ακριβώς η ίδια λογική, όσο και να το περιπλέκουν και όσο και να το φτιάχνουν αλλιώς, είναι αυτή η συγκεκριμένη λογική. Λένε κάποιοι μάλιστα ότι ξέρετε να τώρα έρχεται η αναδιάρθρωση του χρέους. Τους απαντάμε, ό,τι και να γίνει θα είναι κάθε υπαγόρευση των δανειστών. Και γιατί το λέμε αυτό? Το λέμε αυτό γιατί πριν από λίγες ημέρες η Ελλάδα απήχε από την ψηφοφορία στον ΟΗΕ που όριζε ότι οι χώρες που έχουν χρέος είναι δυνατόν και είναι ανεξάρτητες αυτές οι χώρες, είναι δυνατόν να κάνουν μονομερείς ενέργειες και να διαγράφουν το χρέος τους. Η Ελλάδα απήχε αυτή την ψηφοφορία ίσως γιατί έχει αναγνωρίσει ότι δεν είναι πλέον ανεξάρτητη. Έχει αναγνωρίσει ότι αποτελεί μια επαρχία της φεουδαρχικής πλέον Ευρωπαϊκής Ένωσης υπό το γερμανικό κράτος, υπό την εποπτεία του γερμανικού κράτους. Γιατί αν ενδιαφερόντουσαν οι δικοί μας για το χρέος, θα αξιοποιούσαν τα πορίσματα της Επιτροπής Αλήθειας της Βουλής, η οποία είπε τα προκαταρτικά αυτά πορίσματα, γιατί δεν πρόκειται να συνεχίσει και αυτή η Επιτροπή, όπως και οι άλλες οι επιτροπές της διερεύνησης για τις ευθύνες των μνημονίων και των ληστών κτλ. Όλες αυτές οι επιτροπές θα πάνε στις καλένδες, το εξήγηλε ήδη ο Μάρδας, δεν μας χρειάζονται πια αυτές, έχουμε περάσει σε επόμενη φάση. Αυτή η Επιτροπή όμως τι είπε? Πρόλαβε να πει κάτι πολύ σημαντικό, ότι το χρέος είναι παράνομο και ότι το χρέος έχει ήδη πληρωθεί και μάλιστα παραπάνω από μια φορές. Με τα στοιχεία τα επίσημα τα δικά τους, η Επιτροπή Αλήθειας για το Χρέος είπε ότι κοιτάξτε να δείτε, το δημόσιο χρέος δεν έγινε επειδή είμαστε σπάταλοι, ούτε επειδή έχουμε πολλούς δημόσιους υπαλλήλους. Αυτά είναι παραμύθια. Το δημόσιο χρέος αποδεικνύεται με τα νούμερα ότι προκλήθηκε από τα ασυνήθιστα, τα υπέρογκα επιτόκια δανεισμού που πλήρωνε η Ελλάδα και πληρώνει ακόμα, ότι προκλήθηκε από τις υπέρογγες στρατιωτικές δαπάνες με τις μίζες που όλοι ξέρουμε, και ότι προκλήθηκε από την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών που είναι ιδιωτικές, ενώ εξακολουθούν να είναι ιδιωτικές, ενώ τις έχουμε πληρώσει 3-4 φορές εμείς. Λένε κάποιοι ακόμα, το ζήτημα εντάξει, τι να κάνουμε, δεν μπορούμε το ένα, δεν μπορούμε το άλλο, δεν μπορούμε το τρίτο, θα χτυπήσουμε τη διαπλοκή και τη διαφθορά. Αυτό είναι ένα σύντομο ανέκδοτο. Για να μην πούμε ότι όλες οι άλλες κυβερνήσεις λέγανε ακριβώς το ίδιο, φοροδιαφυγή, διαπλοκή, διαφθορά, να πούμε το εξής πάρα πολύ απλό. Όλα αυτά που έρχονται, όλα αυτά που γίνονται ήδη ευνοούν αυτούς που και σήμερα πλουτίζουν με αφορμή την κρίση. Ευνοούν τις 100 ή πόσες, δεν ξέρω, γνωστές οικογένειες της χώρας, οι οποίες στην πραγματικότητα λειτουργούν ως ντόπιοι συνεργάτες των πολυεθνικών και οι οποίοι νέμονται του κράτους. Αυτούς δηλαδή ακριβώς που ευθύνονται για τη διαφθορά, για τη μεγάλη διαφθορά και όχι για το μαγαζάκι που δεν κόβει απόδειξη, αλλά για το χοντρό το χρήμα, αυτούς οι οποίοι κερδίζουν από τη διαπλοκή,
Αυτούς που, όπως είπε και ο Στάθης, περιμένουν σαν τα κοράκια να αρπάξουν, αφού έχουν αρπάξει ήδη αγροτικές τράπεζες, ταμιευτήρια, ο ΠΑΠ, ήδη έχουν βάλει τα αεροδρόμια στο στόχαστρο και το ελληνικό, περιμένουν να πάρουν και τα υπόλοιπα, τις παραλίες μας, το νερό μας, τα τρένα μας, τα λιμάνια, τα υπόλοιπα που απομείναν. Είναι γραμμένα όλα αυτά. Είναι μέσα στην περίφημη περιουσία του ΤΑΙΠΕΔ που είναι υπό εκποίηση. Τα δημόσια αγαθά που θα ιδιωτικοποιηθούν, τέρμα υγεία, παιδεία, τέρμα κοινωνική ασφάλιση, όλα αυτά θα είναι ιδιωτικά πλέον. Αυτά τα κοράκια λοιπόν, αυτοί παραγγέλνουν και υπαγορεύουν τα μέτρα των μνημονίων και αυτοί θα είναι σύμμαχοι και επιτηρητές όσων θα αναλάβουν να τα διεκπεραιώσουν. Αυτοί δεν είναι δυνατόν να είναι τίποτα άλλο παρά σύμμαχοι. Δεν μπορεί να τους χτυπήσεις τους συμμάχους σου. Και δεν μπορεί να χτυπήσεις τους συμμάχους σου γιατί οι άνθρωποι, ο λαός, ο οποίος θα χάνει τις δουλειές του, τα σπίτια του, θα χάνει τις συντάξεις του, θα αγωνίζεται να σώσουν το δημόσιο πλούτο, αυτός ο κόσμος, οι αγρότες που το εξαφανίζονται και γίνονται δουλοπάροι, και αυτός ο κόσμος θα είναι απέναντι. Δεν θα είναι σύμμαχος καμιανής κυβέρνησης. Αυτός ο κόσμος θα είναι απέναντι και αυτόν τον κόσμο θα τον προσπαθούν να το πολεμήσουν με τη βία και με την καταστολή, γιατί μόνο με τη βία και με την καταστολή μπορεί να επιβληθούν τέτοιου είδους σκληρά μέτρα. Έχουμε ήδη δοκιμάσει στην πλάτη μας και στο πετσί μας τη βία και την καταστολή τόσων χρόνων. Τα δοκιμάσαμε και πρόσφατα στο Σύνταγμα όταν ψηφιζόταν το μνημόνιο. Τα δοκιμάσαμε και πρόσφατα στις Υπουργές. Τα δοκιμάζουν οι πρόσφυγες στα νησιά που αντί να στέλνουμε υπαλλήλους να τους βοηθήσουν να κάνουν χαρτιά, στέλνουμε μάτς να τους καταστέλνουν. Για τη βελούδινη και ευαίσθητη εφαρμογή αντικοινωνικών μέτρων δεν γίνεται. Όσοι και όσες λοιπόν αγωνιζόμαστε για την κοινωνική δικαιοσύνη, ξέρουμε ότι δεν είναι δυνατόν να είμαστε σύμμαχοι με αυτούς που θα εφαρμόζουν τη βαρβαρότητα. Δεν μπορεί να είμαστε σύμμαχοι με αυτούς που υπέγραψαν, για παράδειγμα, την πρώτη μετά τη ΣΥΠΑ, εμείς και η ΗΠΑ, συμφωνία στρατιωτική με το Ισραήλ, και βέβαια με αυτούς που απήχαν από τον ΟΗΕ, γιατί η Ελλάδα δεν απήχε μόνο για το χρέος, απήχε και για ένα δεύτερο πράγμα από τον ΟΗΕ, απήχαν από τον ΟΗΕ στην ψηφοφορία για το να σηκωθεί η σημαία του κράτους της Παλαιστίνης με τα υπόλοιπα κράτη του ΟΗΕ. Αυτά δεν είναι μνημόνια, αλλά παραγγέλλονται από τους ίδιους οι οποίοι έχουν πλέον αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας. Πρέπει λοιπόν να αναρωτηθούμε, φτάνοντας κοντά στην κάλπη, τι θέλουμε να εκφράσουμε και να το πούμε και σε αυτούς που δεν έχουν ακόμα αποφασίσει. Τι θέλουμε να εκφράσουμε με την ψήφο μας την επόμενη Κυριακή. Θέλουμε να ομολογήσουμε, πρέπει να ρωτήσουμε τους φίλους και τις φίλες που είναι μπερδεμένοι και αμήχανοι ότι κάναμε λάθος που ψηφίσαμε όχι στο δημοψήφισμα. Θέλουμε να ξεχάσουμε ότι ψηφίζουμε για τη ζωή μας και να πιστέψουμε ότι συμμετέχουμε σε καλυστία επίδοξων πρωθυπουργών. Να δούμε ποιος είναι πιο ωραίος, ποιος μας αρέσει καλύτερα. Θέλουμε να πιστέψουμε παραλογισμούς, ότι ας πούμε οι προγραμματικές διαφορές ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και τους ΑΝΕΛ είναι λιγότερες από τις προγραμματικές διαφορές ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Δημοκρατία. Ένα τέτοιο πράγμα μας λένε, αφού τώρα σήμερα όλοι έχουν συνυπογράψει το μνημόνιο, παρόλα αυτά εξακολουθούν να ισχυρίζονται ότι έχουν προγραμματικές διαφορές. Θέλουμε να γυρίσουμε την πλάτη και να φύγουμε μακριά, αφήνοντας όλους αυτούς να καθορίζουν το μέλλον. Ή μήπως θέλουμε να δηλώσουμε ότι δεν θα τα επικυρώσουμε όλα αυτά. Εμείς λέμε ότι την Κυριακή ψηφίζουμε, καταρχάς για να μην δώσουμε τη χαρά στους δανειστές να πιστέψουν ότι παραδοθήκαμε, ότι πέτυχε ο εκβιασμός τους. Να μην τους χάνουμε το χατήρι, να μετατραπούμε σε αντιπαράδειγμα για τους λαούς της Ευρώπης, που πρέπει και αυτοί να αγωνιστούν απέναντι στη λιτότητα, που πρέπει και αυτοί επιτέλους να σηκώσουν κεφάλι στη δικτατορία των τραπεζών και των πολυεθνικών. Να είμαστε εδώ, να στείλουμε ένα μήνυμα ότι συνεχίζουμε να ελπίζουμε ως πολίτες αυτής της χώρας και να αντιστεκόμαστε, ότι ο δρόμος για την δικαιοσύνη και την ελευθερία θα μείνει ανοιχτός και ότι η αφετηρία, διαδρομή και τέρμα για αυτό το δρόμο, και πρέπει να το βρούμε όλοι μαζί, γιατί δεν το έχουμε βρει ακόμα, είναι η συμμετοχή και η δημοκρατία. Ξέρουμε όμως ότι αυτό είναι αυτό που φοβούνται, είναι το πρώτο που καταστέλουν, είναι το πρώτο που καταργούν, και γι' αυτό η ιστορία θα γράψει με μαύρα γράμματα το ότι καταργήθηκε η συντριπτική απόφαση ενός λαού, η συντριπτική και η ηρωική απόφαση ενός λαού στο δημοψήφισμα, και θα αποδώσει ευθύνες σε όσους συνεργάστηκαν για να επιβάλλουν τα συμφέροντα των τοπογλύφων. Όλοι εμείς όμως πρέπει να μείνουμε όρθιοι και όρθιες και να συνεχίσουμε, να μην παραδώσουμε τα όνειρά μας ούτε στο Σόιμπλε ούτε στα αφεντικά του, αλλά ούτε και στους υπηρέτες του. Να μην τους κάνουμε τη χάρη λοιπόν να συμφωνήσουμε με αυτά που μας επιβάλλουν και να κερδίσουμε όλοι μαζί ένα δρόμο
που θα τον ανοίξουμε με δυσκολία, αλλά θα είναι ο δικός μας μονόδρομος, γιατί για μας όλα είναι δρόμος, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Την Κυριακή είναι η αρχή και συνεχίζουμε. Η νίκη στο τέλος θα είναι δική μας και η γη στο τέλος θα γίνει κόκκινη. Ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας. Ελπίζω να έχει αποτέλεσμα. Από ό,τι βλέπω θα έχει αποτέλεσμα η συγκέντρωσή μας απόψε. Ευχαριστώ. Μήπως έχει κάτι άλλο? Ναι. Αν θέλει κάποιος να κάνει κάποια ερώτηση ή να μιλήσει ή να πει κάτι. Εγώ από καιρό ήθελα να ρωτήσω. Από πότε η αυτοδυναμία ήταν πρόταγμα για την ανανεωτική αριστερά? Από πότε η αυτοδυναμία? Δέσκο μου, ανάμεσα στα πάρα πολλά προτάγματα της ανανεωτικής αριστεράς που ακόμα τα ψάχνουμε, είναι η αυτοδυναμία, όπως είπες. Είναι το ακόμα περισσότερο αστείο πρόταγμα, το απολύτικο τελείως. Γκρεμίζουμε το παλιό, προχωράμε στο καινούριο. Έτσι, γενικώς, γιατί είμαστε trendy. Το ακόμα πιο καταπληκτικό, ψηφίζουμε για πρωθυπουργό. Άκουσον. Ψηφίζουμε, λέει, για πρωθυπουργό. Τι να πω. Εδώ, βέβαια, να πω ότι το χειρότερο από όλα πρόταγμα το οποίο καταπάτησε τελείως βάναυσα αυτή η ανανεωτική αριστερά είναι η δημοκρατία. Την κατήργησε με πάρα πολλά χ. Δεν μιλάω για την εσωκομματική δημοκρατία που όσοι ήμασταν στο ΣΥΡΙΖΑ ξέραμε ότι την είχαν περίπου γραμμένη. Αν και αυτό είναι ενδεικτικό για το τι θα κάνεις απ' έξω, μιλάω για τη δημοκρατία στην κοινωνία. Από πότε η ανανεωτική αριστερά καταργεί δημοψηφίσματα για να φέρει τη δημοκρατία στην Ευρώπη? Αυτό πρέπει να μας το πούνε κάποτε. Από πότε φέρνουν μνημόνια με πράξη νομοθετικού και πράξη νομοθετικού περιεχομένου στη Βουλή? Πότε ανοίγουν την Βουλή 14 Αυγούστου για να περάσουν τα μνημόνια και πότε κατόπιν μνημονίων κάνουν εκλογές όποτε θέλουν, όταν τις θέλουν? Τι να πούμε δηλαδή, γίνονται τόνοι αριστερής ρητορίας για να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα. Κάποιος κόσμος ακόμα τα πιστεύει. Κάποιος κόσμος δεν θέλει να πιστέψει ότι είναι δυνατόν να γίνει τέτοια είδους μεταστροφή. Όσοι από μέσα παρακολουθούμε τα πράγματα το φοβόμασταν και το βλέπαμε να έρχεται, αλλά ο περισσότερος κόσμος ήλπισε, επένδυσε, αγάπησε, παθιάστηκε και δεν μπορεί αμέσως να κάνει αυτή την αντιστροφή να καταλάβει τι του έχει συμβεί. Κάποιος άλλος αν θέλει να πει κάτι? Ναι. Εδώ και 5 χρόνια είμαι Έλληνας πολίτης, μπορώ να λέγομαι. Ψήφισα όχι, γιατί πιστεύω στο όχι, πιστεύω στη δύναμη αυτού του κράτους, είμαι Έλληνας πολίτης. Πιστεύω στην Ευρώπη, όχι όμως στην Ευρώπη δυνάστη. Πιστεύω στην ομόνοια, στην αμνηστία, στην αυτάρκεια, στην ανιδιοτέλεια, στη δημοκρατία και στην ελευθερία. Αυτές είναι κάποιες έννοιες που δυστυχώς καταστρατηγούνται, καταπατώνται από τους δυνάστες που θέλουν να φέρουν το όνομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιστεύω ότι το όχι δεν είναι ένα όχι ως προς τη Νέα Δημοκρατία ή το ΠΑΣΟΚ. Ξέρουμε ότι αυτά τα κόμματα έχουν στιγματίσει πάρα πολύ την ιστορία της χώρας, πολιτική, κοινωνική και την πορεία που έχει πάρει αυτή η χώρα. Το όχι αυτό ίσως είναι στην Ευρώπη που θέλει να έρθει, στη νέα Ευρώπη που δεν ήταν ποτέ Ευρώπη των εθνών. Το όχι, θέλω να πιστεύω ότι είναι σαν το όχι που είπε κάποτε ο Μεταξάς. Όχι σε αυτή την πόρτα που έρχεται να πατήσει στα δικά μας εδάφη, που κάποιοι παλέψανε, που αυτά τα παιδιά, όπως και εγώ, με ελπίδα θέλουμε να πατούμε, αλλά να πατάμε στα πόδια μας και να μπορούμε να ταινίζουμε το μέλλον. Όχι λοιπόν σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται να πατήσουν πόδι και να πούμε με αυτόν τον τρόπο όχι σε αυτούς, ναι σε εμάς, ναι στο μέλλον, ναι στη χώρα μας. Αυτό, ευχαριστώ.
ζητήθηκες όμως να μας Δεν πεις πειράζει. το όνομά σου. Δεν χρειάζεται. Είναι κάποιος από όποιον θέλει. Εδώ και τα μπορεί να μην το όνομά σου. Κοίταξε, η αλήθεια είναι, η ερώτηση της Παναγούλας είναι ποιες είναι οι θέσεις μας για τους Ρωμά και για τις μειονότητες. Εγώ, Παναγούλα, τώρα να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν έχουμε θέσεις για τους Ρωμά σαν λαϊκή ενότητα, αλλά εγώ μπορώ να σου πω τις θέσεις που ξέρω ότι έχουμε σαν χώρο πάγια και νομίζω ότι είναι πάνω κάτω οι ίδιες. Λοιπόν, οι Ρωμά, καταρχάς οι Ρωμά είναι το χειρότερο κομμάτι, το πιο αποκλεισμένο κομμάτι της κοινωνίας. Ακόμα και οι πρόσφυγες, ακόμα και οι μετανάστες οικονομικοί με κάποιο τρόπο μπορούσαν να ενταχθούν. Οι Ρωμά είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι αποκλεισμένο και υφίσταται το χειρότερο είδος ρατσισμού. Άρα με τους Ρωμά υπάρχει όμως η ιδιαιτερότητα ότι επειδή είναι από παλιά Έλληνες πολίτες και έχουν δικαιώματα και είναι μέλη αυτής της κοινωνίας, υπάρχει ιδιαιτερότητα ότι πρέπει προφανώς να συνδιαμορφώσεις την πολιτική που κι αυτοί επιθυμούν για την δική τους ένταξη σε αυτή την κοινωνία. Με τι όρους θέλουν να ενταχθούν, γιατί ενδεχομένως δεν θέλουν να ενταχθούν με τους ίδιους όρους που εμείς θεωρούμε ότι πρέπει κάποιος να εντάσσεται στην κοινωνία. Μπορεί να έχουν τις πολιτισμικές τους ιδιαιτερότητες, τις οποίες να θέλουν να διατηρήσουν. Εγώ θα έλεγα λοιπόν ότι η θέση απέναντι στη μειονότητα είναι δύο. Πρώτον είναι η ιδιαίτερη κοινωνική μέριμνα που έχουν ανάγκη αυτοί οι άνθρωποι στην επαφή τους με όλες τις κρατικές και κοινωνικές δομές για να μπορούν να έχουν ισότιμη πρόσβαση. Είναι η ιδιαίτερη μέριμνα που πρέπει να έχουν για την εκπαίδευση και την πρόσβαση τους στην εργασία, γιατί αν μιλάμε για ανεργία στον ενεργό πληθυσμό, αντιλαμβάνεστε ότι στους Ρωμά η ανεργία είναι σχεδόν στο 100%. Οι περισσότεροι ή υποαπασχολούνται ή απασχολούνται παράνομα ή δεν απασχολούνται καθόλου. Και το τρίτο είναι ένας πολύ προσεκτικός τρόπος με τον οποίο πρέπει η υπόλοιπη κοινωνία να αποδέχεται τους Ρωμά και να τους εντάσσει και να συνεργάζεται μαζί τους, γιατί η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι δεν είναι καθόλου έτοιμοι γι' αυτό. Όσον αφορά τώρα τις υπόλοιπες μειονότητες, πρόσφυγες και μετανάστες, θα σας έλεγα ότι όλοι, όπως και οι Ρωμά, όπως και οι μη Ρωμά, θα έχουν την ίδια τύχη και θα δράσουν στο ίδιο κουβάρι. Θα μας βάλουν να σκοτωθούν μεταξύ μας. Θα βάλουν τον έναν απέναντι στον άλλον, γιατί τα πράγματα θα δυσκολεύουν. Το προσφυγικό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Όσο δεν το αντιμετωπίζει η πολιτεία, και θα μου πείτε και τι μπορεί να κάνει η πολιτεία, είναι ευρωπαϊκό. Όντως είναι ευρωπαϊκό, όντως δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, αλλά τρία πράγματα μπορούμε να τα κάνουμε. Μπορούμε, για παράδειγμα, να οργανώσουμε την αλληλεγγύη, σαν πολιτεία. Αντί να καθόμαστε όλοι να βλέπουμε στις ειδήσεις πνιγμένα μωρά και να γαναχτούμε και να τρελαινόμαστε, θα μπορούσαν κάποιοι να μας φωνάζουν να συνεισφέρουμε και να συμμετέχουμε. Μπορούμε επίσης να κινητοποιήσουμε τον κρατικό μηχανισμό και όχι μόνο τα ΜΑΤ, κάθε φορά να στέλνουμε πάντα τις δυνάμεις καταστολής μπροστά. Μόνο δυνάμεις καταστολής πληρώνει αυτό το κράτος, δεν πληρώνει υπαλλήλους. Εν πάση περιπτώσει, οι θέσεις της λαϊκής ενότητας για το προσφυγικό, οι οποίες έχουν διατυπωθεί και πρόσφατα, είναι καταγγελία του ρόλου που παίζουν τα ευρωπαϊκά κράτη, διευκόλυνση των προσφύγων να φύγουν, δηλαδή στην πραγματικότητα κατάργηση μονομερής του Δουβλίνου 2, και εννοείται υποδοχή κατά το δυνατόν και να ανοίξουν επιτέλους οι διάβλοι επικοινωνίας. Δεν μπορεί να πνίγει τον κόσμο στο Αιγαίο. Δεν είναι πολιτική. Απέναντι στην πολιτική ανοιχτών συνόρων δεν υπάρχει η πολιτική των κλειστών συνόρων, των συνόρων που πνίγονται. Υπάρχει η πολιτική των κανονικών συνόρων που έρχονται, τους υποδέχεσαι, τους καταγράφεις, βλέπεις ποιοι είναι και τους περιθάλπεις εφόσον είναι πρόσφυγες πολέμου. Δεν μπορεί να έχουμε, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε πολιτική κλειστών συνόρων. Ουσιαστικά βοηθάμε όσους κατορθώνουν να μην πνιγούν. Και σε λίγο, αυτό το άκουσα και από τη συνέντευξη από το debate και φαντάζομαι ότι το ακούσατε όλοι, το είπε ο Τσίπρας. Είπε ότι η Ευρώπη, και δεν το είπε σαν κάτι που του φαίνεται άσχημο, ούτε σαν κάτι στο οποίο έχει σκοπό να πει όχι, η Ευρώπη θα πάρει στρατιωτικά μέσα εναντίον των δουλεμπόρων. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Θα βγάλει στρατό απέναντι στις βάρκες των απελπισμένων. Αυτό σημαίνει αυτό. Αυτό σημαίνει, είναι πολύ απλό. Εμείς προφανώς δεν συνενούμε και δεν συνεργούμε σε τέτοιου είδους. Δεν έχουμε κανένα λόγο να το κάνουμε, ίσα-ίσα έχουμε κάθε λόγο να κάνουμε το αντίθετο. Ποιος άλλος? Σοφία.
Ναι, ο Δέσποινα είπε προηγουμένως κάποια επιχειρήματα που χρησιμοποιούν αυτοί που υποστηρίζουν το μνημόνιο, είτε είναι πολιτικοί ή πολίτες που πρόκειται να ψηφίσουν. Ένα κυρίαρχο επιχείρημά τους είναι ότι ο Τσίπρας βρέθηκε με την πλάτη στον τοίχο και ότι η επιλογή ήταν ανάμεσα στην δραχμή και στο ευρώ. Και οι συνέπειες το να γυρίσουμε στην δραχμή είναι πολύ πιο τραγικές από το να υπογράψουμε το μνημόνιο. Για πες μας μερικά. Ναι, αν και νομίζω ότι ναι, η Σοφία έχει δίκιο. Κάποια πράγματα, εντάξει, προφανώς πώς να πούμε σε μια ομιλία, αλλά κάποια πράγματα θεωρώ ότι και τα έχουμε σκεφτεί και αρκετά εμείς. Θέλω να πω το εξής. Καταρχάς, στην πολιτική δεν κρίνονται προθέσεις, κρίνονται τα αποτελέσματα και τα αποτελέσματα δείχνουν και τις προθέσεις συνήθως. Άρα, το επιχείρημα ότι βρέθηκε με την πλάτη στον τοίχο έχει παλιώσει πάρα πολύ. Και έχει παλιώσει πάρα πολύ γιατί πολλοί και πολλές δεν έχουμε τόσο κοντή μνήμη, δεν είμαστε χρυσόψαρα. Δηλαδή, θυμόμαστε ότι όταν ξεκίνησε αυτή η κυβέρνηση το Γενάρη, ο κόσμος κατέβαινε στους δρόμους και τραγουδούσε, κάνει τη Μέρκελ να σπάει σαν κλαράκι, βαρουφάκι. Κατέβαινε λοιπόν ενθουσιασμένος και υπήρχε, εγώ έβλεπα, φαντάζομαι το βλέπατε κι όλοι, έναν ενθουσιασμό και στον κόσμο που δεν είχε ψηφίσει ΣΥΡΙΖΑ. Και που έλεγε ότι ναι, ρε παιδί μου, θα διαπραγματευτούμε και θα φύγουμε για την Ευρώπη. Άμα δεν χρειαστεί και ας πεινάσουμε. Τέρμα. Εμείς είμαστε περήφανος λαός, θα τα κάνουμε όλα. Αυτό το κλίμα άρχισε να χωλαίνει από την ώρα που έγινε καταρχάς η εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Φανταστείτε, το Δεκέμβρη ο ΣΥΡΙΖΑ αρνήθηκε να ψηφίσει την σκόπιμη, για τη Νέα Δημοκρατία σκόπιμα είχε επισπεύσει τις προεδρικές εκλογές, δεν ήθελε να μπει στην αξιολόγηση, δεν ήθελε να φάει τα καινούργια μέτρα, δεν μπορούσε να τα διεκπεραιώσει. Τις είχαν πει οι δανειστές, δεν μπορείς εσύ να προχωρήσεις, τώρα είναι η ώρα σου να φύγεις. Χαρτομάτιλα είναι οι κυβερνήσεις οι οποίες εφαρμόζουν μνημόνια, το έχουμε ζήσει 5 χρόνια τώρα. Αλλάζει ο ένας μετά τον άλλο, σαν τα πουκάμισα. Είπανε λοιπόν ότι εμείς δεν ψηφίζουμε το Δήμα και φέραν τον Παυλόπουλο. Ο Παυλόπουλος έστελνε κατευθείαν ένα σήμα ότι εμείς παιδιά δεν πάμε για ρήξεις εδώ. Έτσι, είμαστε καλοί μαθητές, πυθύνοι, θα συνεργαστούμε. Το δεύτερο βήμα ήταν το φοβερό βήμα του Φλεβάρη που υπογράψαμε ότι αναγνωρίζουμε πλήρως τις δανειακές μας υποχρεώσεις, δηλαδή αναγνωρίζουμε πλήρως το χρέος μας και πάμε για συμφωνία. Από εκεί και μετά όλος ο κόσμος αποτραβήχτηκε και όλοι γίναμε θεατές ενός πολύμηνου θρίλερ, τώρα έρχεται μνημόνιο. Αυτό παρακολουθούσαμε όλοι, για να είμαστε ακριβείς και ειλικρινείς. Και μάλιστα ήρθε τον Απρίλη και οι περίφημες 47 σελίδες, που ήταν πιο light από αυτό που βλέπουμε σήμερα, αλλά ωστόσο ήταν μέτρα που και η Θάτσερ δεν θα τα είχε φανταστεί και τα προτείναμε εμείς ως ελληνική κυβέρνηση. Άρα λοιπόν είχαμε ήδη προδιαγράψει για πού το πάμε. Αυτό που και όλοι το ξέραμε, είχαμε σκύψει το κεφάλι, οι λαοί της Ευρώπης είχαν αποτραβηχτεί γιατί δεν είχαν σε τίποτα να μας στηρίξουν. Ο κόσμος δεν είχε σε τίποτα να στηρίξει την κυβέρνηση, αφού μνημόνιο θα του έφερνε και δεν το είχε πει. Και όλοι είχαμε πάει σπίτια μας και βλέπαμε, περιμέναμε να δούμε που θα καταλήξει αυτό το θρίλερ. Και ξαφνικά, μια Παρασκευή, μας λένε δημοψήφισμα. Και εκεί ελπίσαμε όλοι. Όλοι ξαφνικά ξαναγεννήθηκε η ελπίδα. Παρότι 6 μήνες πληρώναμε 17 δις, δώσαμε σε δόσεις, ξύσαμε τους πάτους από τα βαρέλια. Δεν έχουν λεφτά τα νοσοκομεία, δεν πήρανε μία τα νοσοκομεία, δεν έχουν λεφτά οι δήμοι, δεν έχει λεφτά το κράτος για τίποτα, διότι πληρώναμε δόσεις χωρίς να παίρνουν δεκάρα. Αυτά είναι στρατηγικές παράδοσης, δεν είναι στρατηγικές διαπραγμάτευσης. Όποιοι λένε λοιπόν ότι δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς, πρέπει να μας πούνε γιατί φρόντισε να μην μπορεί να κάνει αλλιώς. Γιατί φρόντισε να πληρώνει τις δόσεις πριν τελειώσει τη διαπραγμάτευση και πριν να παίρνει χρήματα. Γιατί δεν φρόντισε να κάνει capital control από την αρχή, όχι τέτοιο με τα 60 που στέγνω στην οικονομία, κανονικό που να λέει ότι δεν μπορείτε να βγάλετε μεγάλα ποσά στο εξωτερικό εκτός αν έχετε αιτιολογία, δεν μπορείτε να σηκώσετε πολλά λεφτά από την τράπεζα εκτός αν έχετε αιτιολογία, θέλετε να τα κάνετε δουλειά ή κάτι. Να αποφύγει αυτό. Για να δείξει στους δανειστές ότι εμείς έχουμε τη διάθεση να διαπραγματευτούμε. Όταν λοιπόν τρέχεις προς τον γκρεμό, και το έχουμε πει πολύ αυτό το παράδειγμα, δεν μπορεί ένα βήμα πριν να πέσεις να γυρνάς και να λες στους άλλους τι να κάνω, να πέσω. Ας μην έτρεχες. Ήμασταν εδώ να σε στηρίξουμε και ξαναβγήκαμε στους δρόμους να το στηρίξουμε. Όλος ο κόσμος στο δημοψήφισμα. Με την πλάτη στον τοίχο και όμως ο κόσμος έλεγε. Εγώ να σας πω, αν και φλιαρώ πολύ,
Το Σάββατο πριν την Κυριακή του δημοψηφίσματος μπήκα σε ένα Γερμανό στη Λιβαδιά. Ένα κατάστημα του Γερμανού που ήταν πάντα τίγκα στον κόσμο, ήταν η πρώτη φορά που ήταν μόνο οι υπάλληλοι και ο ιδιοκτήτης μέσα. Λέω, τι γίνεται, παιδιά, θα μου δώσω το τηλέφωνο που ήταν χαλασμένο, μου λένε θα το πάρεις, αν μας πεις θα ψηφίσεις όχι στο δημοψήφισμα. Λέω, καλά, εγώ όχι θα ψηφίσω, αλλά εσείς γιατί θα ψηφίσετε όχι? Μου λένε, κοίταξε να δεις. Δεν έχει ξανασυμβεί τέτοιο πράγμα. Αυτή τη βδομάδα δεν έχει πατήσει ποτέ κανείς μέσα. Ξέρεις ότι πάντα είμαστε γεμάτοι, δεν έχει έρθει ψυχή. Ξέρουμε ότι από Δευτέρα θα μας πετάξουν έξω το ευρώ και δεν θα ξαναπατήσει κανείς μέσα. Αλλά όχι, γάμο το Χριστό μου, όχι. Δεν θα μας πεθάνει. Αυτό το όχι που είπε ο κόσμος δεν μπορεί και δεν φοβήθηκε και την έκανε την υπέρβασή του και είπε όχι. Δεν μπορεί να μας πούνε τώρα ότι ο άλλος πήγε και δίλιασε και τι να κάνει και γύρισε πίσω. Ας γίναγε να μας ξαναρωτήσει το τέλος. Αφού το είπαμε όχι, ας μας ξαναρώταγε ρε παιδιά, μια εβδομάδα έκανε το δημοψήφισμα. Ας πήγαινε και την άλλη εβδομάδα και να έλεγε ρε παιδιά τα βρήκα μπαστούνια. Τι να κάνω τώρα, σας ρώτησα, μου είπατε όχι εσείς, εγώ όμως δεν μπορώ. Πείτε μου πάλι, τι να κάνω. Μας ρώτησε, όχι, πήγε ψήφισε το μνημόνιο και τώρα έρχεται και μας λέει τι να έκανα, με εκβιάσανε. Όχι. Εμάς μας εκβιάζει τώρα να ψηφίσουμε ότι κάναμε λάθος τότε και ότι τελικά είμαστε φτωχοί και έρμοι και δεν έχουμε άλλο δρόμο. Εμείς νομίζω ότι έχουμε κάθε λόγο να πούμε ότι ακόμα και αν σήμερα ο κόσμος είναι μπερδεμένος και δεν έχει συνειδητοποιήσει, θα κάνουμε την αρχή και θα το ξαναξυλώσουμε το κουβάρι, γιατί το ξέρουμε πώς ξυλώνεται το κουβάρι, το ξυλώσαμε και την προηγούμενη περίοδο. Κάποιος άλλος? Κάνω μια υπόθεση εργασίας. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Πες το την Κυριακή το βράδυ βγαίνει ο ΣΥΡΙΖΑ χωρίς αυτοδυνάμει. Και δεν θέλει να συνεργαστεί με κανέναν από τα παραπλωτάμια, τα σόκια, λίστες Λαγκάρτ κλπ. Εμείς έχουμε διάθεση να συνεργαστούμε με το ΣΥΡΙΖΑ ξανά. Γιατί ο αγώνας πιστεύω ότι πρέπει να γίνει από μέσα. Όχι από μέσα. Ναι, Νίκο, θα σου πω πολύ καθαρά. Καταρχάς πιστεύω ότι δεν υπάρχει ούτε μια περίπτωση ο ΣΥΡΙΖΑ να γυρίσει να συνεργαστεί με τη ΛΑΕ. Έκανε ολόκληρο κόπο για να την πετάξει έξω, αποκλείεται να τη θέλει πάλι. Αλλά παρόλα αυτά, όμως δεν θα αποφύγω το ερώτημά σου, θα σου πω ότι εγώ θα έλεγα ναι. Ναι, αλλά πρόσεξε να δεις. Ναι, και θα καταργήσουμε το μνημόνιο. Δεν μπορεί να πεις ναι να συνεργαστούμε για να περάσουμε το μνημόνιο. Γιατί το μνημόνιο από μόνο του είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δεν έχει καμιά σχέση με οτιδήποτε θα μπορούσε να πρεσβεύει, όχι αριστερά, μια κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας, αν αυτό που λέγαμε ότι θα κάνουμε. Σήμερα το βράδυ είχε μια δημοσκόπηση. Έλεγε, ποιος πιστεύετε ότι μπορεί να λύσει το πρόβλημα της διαφθοράς και της διαφθορής, ΣΥΡΙΖΑ 60%. Νέα Δημοκρατία 0. Έρχομαι και σας λέω τώρα. Εάν αντιστραφούνε τώρα και βγει η Νέα Δημοκρατία, πιστεύετε ότι οι λίστες Λαγκάρτ, οι λίστες Βασιανή ή οτιδήποτε θα βγουν στην επιφάνεια ή θα τα πνίξουν κατευθείαν και τα λαμόγια θα ξεφυγούν όλα. Αυτό είναι ότι ίσως εάν ο ΣΥΡΙΖΑ αρχίζει και βάζει κάποια πράγματα και ανακαλύπτει κάποια πράγματα, εισρέψουν κάποια λεφτά από κάποιους που έχουν κλέψει λεφτά και το πρόγραμμα δεν θα είναι αυτό που είναι, θα αλλάξει. Κοίτα, λίγο θέλω να είμαι πολύ ομή και πολύ καθαρή. Δεν πρόκειται να αγγίξουμε κανέναν, γιατί αυτοί, όπως σου είπα και πριν, είναι αυτοί οι οποίοι επιβάλλουν τα μνημόνια. Δεν τα επιβάλλουν για να τους αγγίξουμε. Αυτοί που είναι στη λίστα Λαγκάρτ, οι περισσότεροι, εν πάση περιπτώσει, και όχι μόνο στη λίστα Λαγκάρτ, οι μεγαλοεπιχειρηματίες της χώρας, είναι ουσιαστικά οι συνεργάτες των πολυεθνικών. Αν δεις σε όλα τα μεγάλα project που γίνονται, είναι μια πολυεθνική και ένας συνεργάτης. Ας πούμε στα 14 αεροδρόμια, σου πω τώρα, πολύ το πρόκειται.